το φάει ο Κάκος. Βάλ' το βίντεο λέει ρε. Έλα. Μαλάκα, έχει χαρά του καπέλου. Ναι. Πλάκα. Άσε μετά πλάκα κατεβαίνει. Κοίτα. Τι είναι αυτό? Μαλάκα, ωραίο βίντεο. Ωραίος μωρέ, μας έχει πρίκα. Τι θες ρε? Έλα εδώ. Μαλάκα, έχω μείνει με 1 ευρώ έτσι. Σταμάτα λίγο. Έλα, κάτσε. Κάτσε από εδώ. Δεν λέω, σου κοίτα. Έλα, σταμάτα. Είναι γελίο σχετικά. Kickflip μαλάκα. Χείρμεται δάσκαλο. Για να ξέρεις, για να σας αρέσει, Συνέχεια σε ένα... Ρε άτιμε. Ωραία, χείρμεται.